η Ευρώπη προσπαθεί να φτιάξει ένα super computer μέχρι το 2030. Πόσο αισιόδοξοι ότι θα τα καταφέρουμε? Αρκετά. Καλώς ορίσατε στην έκτη σεζόν της σειράς podcast της Endeavor Greece. Στο σημερινό επεισόδιο των Outliers γνωρίζουμε τον Ευάγγελο Ελευθερίου, co-founder και CTO της Accelera AI. Είναι ο Έλληνας ερευνητής με δεκαετίες επιστημονικής εμπειρίας σε τεχνολογίες εχμής. Για περισσότερα από 30 χρόνια, ο Ευάγγελος υπήρξε κορυφαίος ερευνητής στο ερευνητικό κέντρο της IBM στη Ζυρίχη, όπου αναδείχθηκε και IBM Fellow, λαμβάνοντας την υψηλότερη τεχνική διάκριση της εταιρείας. Στη συνέχεια, στο Eindhoven, συνιδρύει την Accelera AI. Η Accelera AI σχεδιάζει έξυπνα τσιπ τεχνητής νοημοσύνης, που επεξεργάζονται τα δεδομένα απευθείας στη συσκευή, εκεί όπου γεννιούνται, σε εργοστάσια, καταστήματα, κάμερες ασφαλείας, ρομπότ και ούτε καθεξής. Το αποτέλεσμα: άμεσες αποφάσεις, καλύτερη προστασία των δεδομένων και χαμηλότερη κατανάλωση ενέργειας. Σήμερα, η Accelera AI αναπτύσσει μια από τις πιο αποτελεσματικές και εξελιγμένες λύσεις τεχνητής νοημοσύνης στην Ευρώπη, φέρνοντας την τεχνολογία πιο κοντά σε πραγματικές εφαρμογές. Γεια σου, Βαγγέλη. Γεια σου, Παναγιώτη. Ευχαριστούμε πολύ που είσαι μαζί μας σήμερα. Μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία, η Accelera AI. Την έχει ιδρύσει πριν από λίγα χρόνια στην Ολλανδία. Εσύ είσαι based στην Ελβετία. Δεν ξέρει πολλοί κόσμος το story αυτό στην Ελλάδα. Και ένα πάρα πολύ μεγάλο, πάρα πολύ πετυχημένο και πολύ ενδιαφέρον story. Χαίρομαι και εγώ για την πρόσκληση και χαίρομαι που είμαι μαζί σας με το Endeavor που έχει κάνει καταπληκτική δουλειά. Και χαίρομαι που θα μπορέσω τουλάχιστον να δώσω την ιστορία, πώς ξεκίνησε και πού έχουμε φτάσει στο ακροατήριό σας. Και πού πάμε. Γιατί είναι και η τεχνητή νοημοσύνη που είναι πλέον μας απασχολεί όλους πάρα πολύ το πού πάει. Πριν ξεκινήσουμε να μπούμε μέσα στα βαθιά της εταιρείας σου και της ιστορίας σου, δώσ' μας λίγο ένα γενικό ορισμό του τι είναι η Accelera AI. Η Accelera AI είναι μια νεοφυής εταιρεία η οποία επικεντρώνεται στην κατασκευή αυτού που λέμε accelerator σε computer vision αλλά επίσης και σε generative AI. Με άλλα λόγια, κατασκευάζουμε το σύστημα πάνω στο οποίο τρέχουν όλα τα νευρονικά δίκτυα σε σχέση με computer vision ή με language models. Ξεκινήσαμε με computer vision και προχωράμε προς generative AI. Η εταιρεία και η επικέντρωσή της ήταν από την αρχή στο computer vision. Θέλαμε δηλαδή να δώσουμε μια λύση σε αυτό το πρόβλημα που το ονομάζουμε edge. Edge περιλαμβάνει πολλά πράγματα. Το edge είναι autonomous driving, το edge είναι medical diagnostics, το edge είναι industrial automation, το edge είναι drones, το edge είναι robotics. Ότι παίρνει πάρα πολλές αποφάσεις γρήγορα, με τεράστιο όγκο δεδομένων, αλλά πρέπει να είναι στο millisecond. Ναι. Και επεξεργάζεται εικόνα. Επεξεργάζεται εικόνα. Φυσικά, computer vision. Computer vision. Κατασκευάζεται actual hardware, δηλαδή υλικό, τσιπάκια. Κατασκευάζουμε το hardware, το τσιπάκι, κατασκευάζουμε το software, όλη την εφαρμογή, δηλαδή παρέχουμε την όλη πλατφόρμα. Δίνουμε την όλη συνολική λύση από το hardware, στο software το οποίο ελέγχει το hardware, μέχρι την εφαρμογή που θα τρέξει πάνω στο hardware μέσω του software. Θέλω να πάμε ένα βήμα πίσω και να μάθουμε λίγο περισσότερα πράγματα για σένα. Το πάμε λίγο από την αρχή. Ωραία. Πού γεννήθηκες? Μεγάλωσα στην Εύβοια, σε ένα μικρό μέρος που λέγεται Αλιβέρι. Τα παιδικά μου χρόνια τα πέρασα εκεί. Η οικογένειά μου μετακόμισε στην Αθήνα. Τελείωσα το δημοτικό στην Αθήνα. Τελείωσα και το εξατάξιο γυμνάσιο, γιατί όταν πήγαινα γυμνάσιο ήταν εξατάξιο. Η οικογένεια μου είναι μια απλή μεσοαστική οικογένεια. Η μητέρα μου είχε ένα δικό της κατάστημα και ο πατέρας μου ήταν εργοδηγός σε ένα τεχνικό γραφείο. Λίγη επιχειρηματικότητα υπάρχει μέσα στην οικογένεια. Της μητέρας μου. Ακριβώς. Ναι, ήταν επιχειρηματίας η μητέρα μου. Υπήρχε αγάπη στην οικογένεια, είχα μεγάλη υποστήριξη στα παιδικά μου χρόνια. Βασικά με βοήθησαν για να εκπληρώσω τα όνειρά μου, ξεκινώντας με το να περάσω στο πανεπιστήμιο. Στην Πολυτεχνική Σχολή του Πανεπιστημίου Πατρών, το τμήμα των ηλεκτρολόγων. Και εκεί ξεκινάει η πορεία η οποία σε φέρνει μέχρι εδώ. Καταρχάς είσαι μοναχοπέδι. Όχι, είμαστε δύο. Έχω έναν αδελφό. Ο αδελφός. Ο αδελφός μου είναι φαρμακοποιός.
εξακολουθεί να μένει στην Εύβοια, μένει στα Λιβέρη. Έχει μείνει εκεί, γύρισε στις ρίζες, παραμένει εκεί. Είναι κάτι που έχεις σκεφτεί και εσύ κάποια στιγμή στη ζωή σου? Είσαι συνδεδεμένος με αυτή την πόλη με έναν τρόπο που νιώθεις ότι είναι ένας προορισμός κάποια στιγμή? Όταν έρχομαι στην Ελλάδα, πάντοτε επισκέπτομαι το Αλιβέρι. Έχω ένα σπίτι εκεί, έχω συγγενείς, πολλούς συγγενείς, θέλω να τους βλέπω, αλλά το σπίτι μου είναι στην Ελβετία. Έχω 35 χρόνια και που ζω στην Ελβετία. Πριν από την Ελβετία ήμουν στον Καναδά, γιατί σπούδασα στον Καναδά. Τα παιδιά μου έχουν γεννηθεί, το ένα στον Καναδά, το άλλο στην Ελβετία. Μιλάνε άπτεστα ελληνικά και οι δύο μου οι κόρες, δεν θα καταλάβεις, δεν έχουν ζήσει ποτέ στην Ελλάδα. Μιλάνε τέλεια ελληνικά και είμαι περήφανος γι' αυτό. Σαν φοιτητής, πώς είσαι σε απόδοση? Γιατί για να περάσει την Πάτρα, καταρχάς ηλεκτρολόγος μηχανικός, είσαι καλός μαθητής. Ναι. Γράφεις πολύ καλά από ό,τι καταλαβαίνω. Τα πρώτα χρόνια δεν είχα πρόβλημα να περνάω τα μαθήματα. Αυτό που λέμε στη γλώσσα, τουλάχιστον δεν ξέρω σήμερα αν οι φοιτητές χρησιμοποιούν την ίδια γλώσσα, να περάσω τα μαθήματα. Βέβαια. Δεν είχα πρόβλημα, αλλά δεν ήμουνα και ο top φοιτητής. Μέχρι το τρίτο έτος. Στο τρίτο έτος, όταν ξεκίνησαν πιο εξειδικευμένα μαθήματα, γιατί τα πρώτα 2 χρόνια είναι γενικού περιεχομένου και επειδή πάντοτε με συγκινούσε ο ηλεκτρομαγνητισμός, ήταν αυτό το μάθημα το οποίο θεωρείται ένα από τα πιο δύσκολα μαθήματα, στο οποίο είχα φοβερά καλή απόδοση και με κάλεσε ο καθηγητής να με γνωρίσει. Και εκεί μου είπε ότι εάν συνεχίσεις έτσι και παίρνεις καλούς βαθμούς όλα τα μαθήματα, θα σε βοηθήσω να πάρεις υποτροφία να πας στον Καναδά. Οκ. Καναδάς είναι κάποιο πανεπιστήμιο top? Ναι, ήταν αυτός στον Καναδά καθηγητής πριν έρθει στην Ελλάδα. Οκ. Και ήξερε ότι εκεί γίνεται πολύ σοβαρή δουλειά. Θα μπορούσε να με βοηθήσει να πάρω υποτροφία. Ήταν σημαντικό. Γιατί χωρίς υποτροφία θα ήταν φοβερά δύσκολο να τα εξέλθεις οικονομικά στη Βόρεια Αμερική. Βλέπω καταρχάς εδώ ένα καθηγητή ο οποίος βλέπει έναν μαθητή ο οποίος αξίζει να του δώσει προσοχή και να του ανοίξει, το οποίο το θεωρώ πολύ όμορφο. Και ήταν και καθοριστικό. Ήταν καθοριστικό. Ο Βασίλης ο Μακαίος ήταν μια ιδιαίτερη προσωπικότητα. Είχε έρθει από τον Καναδά, ήταν από τους πρώτους που είχαν έρθει στην Ελλάδα, επαναπατρίστηκε. Είχε μεγάλη φήμη, είχε κάνει φοβερές σπουδές και στη Γερμανία και ήθελε να σπρώξει τους φοιτητές προς τα έξω, να δημιουργήσει καινούριους ορίζοντες. Προσπαθούσε να βρει ταλέντο και να το βοηθήσει να αναπτυχθεί. Και να πάει να σπουδάσει έξω. Γιατί οι δυνατότητες να κάνεις μεταπτυχιακά στην Ελλάδα τότε δεν ήταν και τόσο μεγάλες. Δεν υπήρχε δυνατό πρόγραμμα για να κάνεις διδακτορικό στην Ελλάδα. Υπήρχαν, αλλά δεν ήταν το ίδιο. Αλλά βέβαια χρειαζόταν την οικονομική υποστήριξη. Και η οικονομική υποστήριξη θα ερχόταν μόνο μέσω υποτροφίας. Τελειώνεις τα 5 χρόνια, τελειώνεις κανονικά? Βέβαια. Ήμουνα στις πρώτες 2-3 θέσεις της τάξης μου και έφυγα. Ψάχνοντας να βρω σπίτι στον Καναδά. Και πας στην Οτάβα. Ναι, πάω στην Οτάβα. Πες μας λίγο για το μεταπτυχιακό και την εμπειρία εκεί. Πώς συγκρίνεται με την Ελλάδα και πώς έχει συνεισφέρει στην πορεία σου? Το πανεπιστήμιο, το Carleton, στο οποίο τελείωσα, είναι ένα πολύ καλό πανεπιστήμιο. Είναι στην πρωτεύουσα του Καναδά. Υπάρχουν 2 πανεπιστήμια εκεί. Υπάρχει το Ottawa University και το Carleton University. Και στη φάση που εγώ πήγα στον Καναδά, αυτά τα 2 ιδρύματα ενωθήκαν για να μπορούν να έχουν περισσότερο funding από την ομοσπονδιακή κυβέρνηση. Γιατί το ένα ήταν η Οτάβα, έχει την ιδιορυθμία να είναι ακριβώς στα σύνορα μεταξύ Οντέριο και Κεμπέκ. Το Ottawa University, επειδή ήταν γαλλόφωνο, το Carleton University, το οποίο ήταν αγγλόφωνο, μπορούσαν να συνδυαστούν, είχαν διαφορετικές ενισχύσεις οικονομικές, μπορούσαν να ενωθούν τα προγράμματά τους. Έγινε ένας πραγματικά μεγάλο ίδρυμα που προσέφερε πάρα πολλά από απόψεως και μαθημάτων, αλλά και επιλογών κατευθύνσεων. Ξεκίνησα με masters, παρόλο που είχα τελειώσει 5ετές πανεπιστήμιο και πολλές φορές πολλά αμερικάνικα πανεπιστήμια θεωρούν το πρόγραμμα το δικό μας επειδή είναι 5ετές σαν masters και μάλιστα υπήρχε και το requirement, αν θες να κάνεις διδακτορικό, τι πρέπει να κάνεις thesis, να γράψεις μια διατριβή. Ήταν 2 χρόνια και αποφάσισα τότε ότι θα συνεχίσω. Και πέραν από το Masters θα κάνω και διδακτορικό, οπότε πήρα αυτό το πρόγραμμα των 2 ετών. Ήτανε challenging, δεν ήτανε απλό. Ήτανε περισσότερο σε συστήματα, πάλι περισσότερο αλγοριθμικά. Υπάρχει μια ολόκληρη περιοχή η οποία ονομάζεται
αυτοπροσαρμοζόμενα συστήματα, adaptive systems, και υπήρχε τότε πάρα πολύ ενδιαφέρον για μια κατηγορία αλγορίθμων που είναι γνωστοί σαν recursive least squares algorithms, το οποίο έχουν να κάνουν πάρα πολύ και τώρα με το machine learning, γιατί στην ουσία είναι αυτοπροσαρμοζόμενοι. Το διδακτορικό μου ήταν πάνω σε τέτοια θέματα. Τελείωσα πάλι και το master's και το διδακτορικό on time. Και εκεί είχα την επίδραση ενός άλλου καθηγητή, ειδικά στο διδακτορικό μου, ο οποίος ήταν και ο thesis advisor. Μόλις είχε έρθει από τα Bell Labs, τα περίφημα Bell Labs. Το όνομά του είναι David Falconer, διάσημος, Καναδός, ο οποίος ήταν στο New Jersey, στην Αμερική, και είχε πολλά χρόνια στα Bell Labs και αποφάσισε να ακολουθήσει ακαδημαϊκή καριέρα και ήμουν ο πρώτος του φοιτητής. Για να κάνεις τη διατροφή. Έκανα διδακτορική διατροφή. Και πραγματικά ήταν ό,τι καλύτερο θα μπορούσε να μου έχει τύχει. Είχε πέσει πάνω μου στην κυριολεξία. Επειδή είσαι ο πρώτος του, μάλλον. Ο φοιτητής. Και ήθελε να αποδείξει πρώτον και κύριον ότι μπορεί να οδηγήσει κάποιον σε διδακτορική διατριβή, αλλά τον ενδιέφερε και αυτόν το αντικείμενο. Ναι. Οπότε. Και σίγουρα μετά ταιριάξατε κιόλας, οπότε πολλά άλλα. Ναι, είχαμε πολύ καλή σχέση. Ήταν και σχετικά νέος. Μου έδινε μεγάλη προσοχή. Έγραφα κάτι του, το έδινα και γύριζε πίσω κόκκινο. Στην κυριολεξία. Κοιτούσε τα πάντα. Από τη διόρθωση της γλώσσας μέχρι τη διόρθωση της εξίσωσης, που λέει ο λόγος. Δηλαδή, πραγματικά δουλεύαμε σαν να δουλεύαμε μαζί. Και κατάφερα να κάνω μια πολύ καλή διδακτορική διατριβή με αρκετές δημοσιεύσεις. Και ήταν βασικά επίσης αυτός που μου, κατά κάποιο τρόπο, εμφύσισε την έρευνα, όχι σε ακαδημαϊκό περιβάλλον, σε βιομηχανικό περιβάλλον. Μου είχε πει τότε, και το θυμάμαι σαν και τώρα, την ημέρα της αποφοίτησης, που λέει: η συμβουλή μου είναι να πας σε ερευνητικό κέντρο, να ανοίξεις όσο μπορείς περισσότερο τον ορίζοντα, τον ερευνητικό, και αν μετά αποφασίσεις να γυρίσεις στην ακαδημαϊκή ζωή, τότε θα έχεις όλα τα εφόδια να το κάνεις. Και με βοήθησε να έρθω στο περίφημο ερευνητικό κέντρο της Ελβετίας. Μίλησε μας λίγο για την Ελβετία και για το ερευνητικό κέντρο και πώς αυτό φεύγει και γίνεται IBM και όλη αυτή η λαμπρή πορεία που έχεις στην IBM. Βασικά είναι το ερευνητικό κέντρο της IBM στη Ζυρίχη, το οποίο μετά από λίγο καιρό που ήταν ήδη διάσημο, το γνωρίζαν όλοι. Είναι ένα μικρό εργαστήριο, δεν είναι πάρα πολύ μεγάλο. Είχε γύρω στους, όταν πήγα εγώ στην Ελβετία, ήταν γύρω στους 300 ερευνητές, κυρίως σε 3 περιοχές, καθαρά φυσική, computer science και systems. Εγώ ήμουν στο systems department. Ένα περιβάλλον που ήταν λίγο γερμανοκρατούμενο. Βασικά η πλειοψηφία των εργαζομένων ήταν από τη Γερμανία. Ήμουνα ο πρώτος Έλληνας. Και μάλιστα υπάρχει και μια ιστορία. Έψαχα να βρω κάποιον άλλον Έλληνα. Έρχομαι πρώτη μέρα στο γραφείο, μου συστήθηκαν ο προϊστάμενός μου, ο director του lab και όλους αυτούς τους γνώρισα. Και πήγα υπήρχε ένας κατάλογος με τα ονόματα και τηλέφωνα και το γραφείο, ο αριθμός του γραφείου, και προσπαθούσα να βρω ελληνικό όνομα. 300 άτομα είναι ούτως ή άλλως. Σιγά σιγά με ένα scroll. Το σκανάρι. Και βλέπω ένα μεγάλο όνομα, το οποίο όμως δεν είχε S στο τέλος. Ήταν Ζαφυρόπουλο, όχι Ζαφυρόπουλος. Και νόμιζα επειδή είναι πολύ μεγάλο, είχε κοπεί. Βρήκα το γραφείο, πήγα στο γραφείο του, χτύπησα την πόρτα, μπήκα μέσα και σαν μιλάω ελληνικά. Με κοιτάζει αυτός και μου λέει: I'm sorry, Evangelos, I don't speak a single word of Greek. My father was Greek, but my mother was British. So, and unfortunately, I never got to know Greek. Οπότε είναι τέτοιο περιβάλλον, το οποίο αρκετά ενδιαφέρον, δύσκολο, μεγάλες απαιτήσεις. Ο second line manager, ο οποίος ήταν αρκετά διάσημος, ήδη ήταν IBM Fellow. IBM Fellow είναι η μεγαλύτερη διάκριση που μπορείς να πάρεις στην IBM. Στους 300.000 εργαζομένους τότε υπήρχαν γύρω στους 50-60 IBM Fellows. Και τι σημαίνει αυτό, γιατί μας ενδιαφέρει, τι σημαίνει το IBM Fellow? Είναι η διάκριση, γίνεις executive αυτόματα, έχεις τη δυνατότητα να επικεντρωθείς σε οποιοδήποτε τεχνικό θέμα θέλεις, σε ακούνε, ναι, ακριβώς. Η φωνή σου ακούγεται, μετράει, δεν έχεις πρόβλημα να προσεγγίσεις μέχρι τον CEO της εταιρείας, να του μιλήσεις. Πόσοι άνθρωποι έχουν γίνει IBM Fellows? Όταν έγινα εγώ Fellow, γιατί έγινα και εγώ Fellow, όταν έγινα IBM Fellow ήταν γύρω στους 85, εγώ έγινα Fellow το 2005 και ήμουνα ο 5ος Fellow σε όλη την ιστορία του εργαστηρίου όταν έγινα. Ο πρώτος ήταν ο Gottfried Ungerbeck, ο οποίος ήταν και ο second line manager μου,
Άλλοι 4 ήταν οι Nobel Prize winners, 2 και 2, και εγώ ήμουν ο 5ος. Και έχω αρχίσει και καταλαβαίνω λίγο γιατί και η Accelera είναι μια από τις top εταιρείες στον κόσμο. Η δουλειά που κάνεις στο εργαστήριο αυτό, πώς ακριβώς? Η πρώτη δουλειά μου είχε να κάνει με μαγνητική εγγραφή. Έχεις ακούσει για τους σκληρούς δίσκους? Ναι. Έχεις ακούσει για tape drives, tape, magnetic storage? Η πρώτη μου εργασία ήταν να αυξήσω τη γραμμική πυκνότητα αποθήκευσης δεδομένων. Όταν κάνεις εγγραφή σε μαγνητικό μέσο, αυτό που πραγματικά μετράει είναι η επιφανειακή πυκνότητα. Πόση πληροφορία μπορείς να αποθηκεύσεις σε μια τετραγωνική ίντσα. Και εφόσον είναι επιφάνεια, υπάρχουν 2 διαστάσεις. Ναι, βέβαια. Η μια είναι η γραμμική, που έχει να κάνει με τα magnetic transitions, και η άλλη έχει να κάνει με το track, πάνω στο οποίο κινείται η κεφαλή. Η μία λέγεται linear density και η άλλη λέγεται track density. Εγώ δούλευα στην αρχή σε τεχνικές αλγοριθμικές για να αυξήσουμε την γραμμική πυκνότητα. Γιατί όσο οι μαγνητικές γραμμές έρχονται κοντά η μια με την άλλη, αρχίζουν να αλληλοεπιδρούν. Και αυτή η αλληλεπίδραση δημιουργεί πρόβλημα στο να ανιχνεύσεις σωστά την πληροφορία. Και ανέπτυξα μια τεχνική, η οποία έγινε de facto industry standard τότε, χρησιμοποιώντας τεχνικές πρόβλεψης θορύβου. Και δούλεψα σε αυτό, έγινε de facto standard. Η IBM είχε μια από τα καλύτερα συστήματα μαγνητικής εγγραφής, αλλά το 2002 πούλησε όλα το business στην Hitachi. Ξαφνικά έπρεπε να αλλάξω πεδίο. Δηλαδή, γιατί ήμουνα για χρόνια, όπου δούλευα πάνω σε μαγνητική εγγραφή, όλη η καριέρα μου, όλη η έρευνά μου ήταν πάνω σε μαγνητική εγγραφή και ξαφνικά όλος ο οργανισμός αυτός, η IBM αποφάσισε να φύγει από hard disk drive business. Τα πούλησε όλα στη Hitachi. Και δεν σκέφτηκες να συνεχίσεις την ίδια έρευνα στη Hitachi? Δεν υπήρχε αυτή η επιλογή? Όχι, υπήρχε επιλογή, γιατί πουλήθηκαν και οι άνθρωποι στη Hitachi. Εκτός από το group μου στη Ζηρίχη. Εμείς μείναμε στη Ζηρίχη και επικεντρωθήκαμε σε tape, γιατί υπάρχει και η tape storage, η οποία μπορεί να μην την γνωρίζει κανένας, αλλά εξακολουθεί να υπάρχει στο cloud για cold data. Οπότε όλη τη τεχνολογία που είχε αναπτυχθεί για σκληρούς δίσκους, τη μεταφέραμε σε tape. Μου ακούγονται, παρεμφέρει, δεν μου ακούγεται δηλαδή η μέρα με τη νύχτα? Όχι, η μέρα με τη νύχτα δεν είναι. Είναι διαφορετικό μέσο. Το ένα είναι flexible και το άλλο είναι hard. Αυτή είναι η διαφορά. Και συνεχίζεις λοιπόν? Συνέχισα σε αυτό, έδωσα κατευθύνσεις, δημιούργησα ένα μεγάλο group, αλλά μετά ήθελα να κάνω κάτι διαφορετικό και επικεντρώθηκα σε μνήμες. Οι μνήμες, όπως γνωρίζουμε συνήθως, είναι αυτό που λέμε μνήμες βασισμένες σε φορτίο. Τις λέμε charge-based memories, όπως είναι η flash που χρησιμοποιούμε σε solid-state drives, ή όπως είναι η RAM, η οποία χρησιμοποιούμε στα laptops, στα desktop, οπουδήποτε. Αυτές όλες είναι charge-based, αλλά υπήρχε μια καινούρια κατηγορία μνημών, οι οποίες ονομάζονται resistive memories. Έχουν να κάνουν με την αντίσταση. Οπότε καταλάβαμε τη φυσική πίσω από αυτές τις μνήμες και τότε συνειδητοποίησα ότι μπορείς, μαζί με την ομάδα μου, μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτές τις μνήμες όχι μόνο για να αποθηκεύεις δεδομένα, αλλά να κάνεις πράξεις. Και σιγά σιγά άρχισε να γεννιέται αυτή η ιδέα του in-memory computing. Αυτό ξεκίνησε γύρω στο 2015, 10 χρόνια πριν. Ήμουνα ήδη IBM Fellow και είχα μεγάλο support από την IBM. Δημιούργησα ένα πολύ μεγάλο project, το οποίο επεκτάθηκε έξω από τη Ζηρίχη. Είχα groups και στην Αμερική, στη Γερμανία, στο Böblingen, που ήταν το Development Lab, και κατασκευάσαμε το πρώτο chip, το οποίο ονομάζεται Hermes, το οποίο ήταν βασισμένο σε phase change memory. Αυτές οι μνήμες, αυτή η μνήμη που χρησιμοποίησα εγώ τότε, είναι phase change memory. Φτιάξαμε ένα ολόκληρο chip, 144 square millimeters. Ήταν το μεγαλύτερο chip που είχε κατασκευαστεί μέσα ποτέ στο όλο Research Division της IBM. Το οποίο ήταν ακόμα ερευνητικό. Έγινε μεγάλη δημοσίευση σε Nature περιοδικά κτλ. Αλλά δεν μπορούσα να, επειδή η IBM πέρασε από διάφορες καταστάσεις σε σχέση με την επιχειρηματικότητα, σε σχέση με το cloud, δεν μπόρεσα ποτέ να καταφέρω αυτό να γίνει προϊόν. Εν τω μεταξύ άρχισα να καταλαβαίνω κιόλας ότι επειδή όλα γίνονταν αναλογικά, ότι θα μπορούσε να βρεθεί κάτι καλύτερο από την αναλογική επεξεργασία σε σχέση με θόρυβο,
σε σχέση με πιστότητα της πληροφορίας και με όλα αυτά. Και είχα ένα φοιτητή από το ΕΤΕΧΑ μαζί με ένα καθηγητή, τον Λούκα Μπενίνη, και κοιτάξαμε σε πιο συμβατές μνήμες με διαφορετική τεχνική. Η SRAM είναι μια συμβατή μνήμη, η οποία χρησιμοποιείται παντού σε όλα τα chips. Και μια διαφορετική προσέγγιση στο όλο θέμα του in-memory computing, χρησιμοποιώντας συμβατικές μνήμες. Έκανε μια θαυμάσια διδακτορική διατριβή ο φοιτητής, ο Ριντουάν. Δημοσιεύσαμε τα αποτελέσματα και εκεί άρχισα να καταλαβαίνω ότι αυτό μπορεί να βγει στην αγορά με ορισμένες προσαρμογές. Επειδή έβλεπα λοιπόν ότι δεν θα μπορούσα να κάνω commercialization μέσα στην IBM, η IBM είχε άλλα θέματα να επιλύσει, άρχισα να συνομιλώ με ανθρώπους αν θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι έξω από την IBM. Δικό σας. Κάτι δικό μας. Μίλησα και στους supervisors μέσα στην IBM. Τους είπα θα κάνετε support, να ξεκινήσω μια εταιρεία, να γίνει spin-off από την IBM. Και από το εργαστήριό τους. Το εργαστήριο, ναι. Και να μας δώσετε τα assets. Θεωρητικά θα ήταν... Να μας δώσετε τα assets, να γίνετε επενδυτές και να φτιάξουμε. Υπήρξε κατά κάποιο τρόπο reluctance. Οπότε κοίταξα σε άλλες κατευθύνσεις και τότε αυτός ο καθηγητής από το ΕΤΕΧΑ με έφερε σε επαφή με τον Φαμπρίτσιο. Ο Φαμπρίτσιο είχε ήδη πάει σε μια εταιρεία η οποία λεγόταν BitFury και τον Αύγουστο του 2019 και ήθελε να δημιουργήσει εκεί ένα τμήμα. Ερχόταν από τον επιχειρηματικό κόσμο. Ερχόταν από μια εταιρεία που λέγεται Ion και προσπαθούσε να φτιάξει ένα τμήμα περισσότερο accelerators για τεχνική νοημοσύνη, τέτοια θέματα. Με συνέστησαν, είχαμε τις πρώτες συζητήσεις. Σας συνέδεσαν γιατί, τι είδε ο καθηγητής του ΕΤΕΧΑ και σαν ευκαιρία να σας συνδέσει εσάς τους δύο? Το γεγονός ότι εγώ ήθελα να δημιουργήσω κάτι έξω από την IBM, ανεξάρτητα από την IBM, και ο Φαμπρίτσιο προσπαθούσε να βρει φοιτητές, να δημιουργήσει ένα τμήμα μέσα στην BitFury, όπου είχε προσληφθεί, για να κινηθεί σε αυτή την κατεύθυνση, αλλά περισσότερο ήταν στο management side. Προσπαθούσε να βρει τεχνικούς ανθρώπους. Υπήρχε μια μεγάλη ευκαιρία. Άρα έψαχνε ωραίες ιδέες και ανθρώπους Ακριβώς. που να έχουν τεχνική κατάρτιση και να δημιουργηθεί. Και να έχουν και καλές ιδέες. Ακριβώς. Και μας έφερε σε επαφή. Οπότε άρχισαμε να μιλάμε το 2019. Με επισκέφθηκε στην IBM, είχαμε την πρώτη συζήτηση. Του εξήγησα τι κάνουμε, άρχισε να ενδιαφέρεται γιατί πραγματικά ήταν κάτι καινούργιο. Εν τω μεταξύ υπήρχε και άλλες ομάδες, γιατί το in-memory computing είχε αρχίσει πλέον να το βλέπουν με καλό μάτι διάφορες επιστημονικές ομάδες σε άλλα ερευνητικά κέντρα. Υπήρξε ένα άλλο team το οποίο ήταν στην IMEC, στο Leuven, στο Βέλγιο, οι οποίοι κοιτούσαν και αυτοί διαφορετικές δομές. Οπότε ξεκίνησαμε τη συζήτηση. Άρχισε να με ενδιαφέρει και εμένα, ναι, αλλά ήρθε η πανδημία. Η πανδημία σταμάτησε τα πάντα. 2019, αρχές 2020. Δεν υπήρχε περίπτωση να μπορέσουμε να βρούμε τα κεφάλαια που χρειαζόταν να ξεκινήσουμε. Χρηματοδότηση ήταν σχεδόν αδύνατον. Οπότε το όλο εγχείρημα σταμάτησε. Προφανώς εγώ δεν παραιτήθηκα από την IBM. Οπότε περιμέναμε να περάσει κάπως η κρίση και να ξαναπιάσει μπρος. Μπράβο. Και να μπορούμε να βρούμε κεφάλαια. Το 2021 το Γενάρη αρχίσαμε να μιλάμε σε επενδυτές και το Φεβρουάριο, αν θυμάμαι καλά, είχαμε το περίφημο due diligence. Το due diligence με τους πρώτους επενδυτές. Και εκεί πρέπει να τους εξηγήσεις τι είναι novel, ποιο είναι το business plan, ποιοι είναι οι competitors και γιατί θα μπορέσεις να φέρεις κάτι στην αγορά το οποίο πραγματικά θα πετύχει. πετύχει. Οι επενδυτές αυτοί, ποιοι είναι οι πρώτοι επενδυτές με τους οποίους μιλάτε και σας περνάνε τον έλεγχο? Οι πρώτοι επενδυτές είναι η Innovation Industries, είναι ένα ολλανδικό venture capital fund και το venture capital branch της IMEC που ονομάζεται η IMEC Expand. Αυτοί ήταν οι δύο κύριοι επενδυτές. Η BitFury, η οποία είχε αποφασίσει να κάνει spin-out το team. Ο Φαμπρίτσιο είχε αρχίσει να έχει ορισμένους ανθρώπους στην BitFury. Άρα η BitFury στηρίζει το Φαμπρίτσιο. Βέβαια, τον στηρίζει 100%. Και του κάνει το spin-out. Ναι. Και ψάχνεται να επενδύσει κιόλας σε αυτό. Ακριβώς. Η IBM δεν έχει αλλάξει ακόμα καθόλου. Καθόλου. Έχω μιλήσει όμως εγώ σε ανθρώπους μέσα στην IBM, οι οποίοι με ακολουθούν, και έτσι δημιουργείται ο πρώτος πυρήνας. Δεν έχει φύγει ακόμα από την IBM. Όχι. Για μήνες
συναντιόμαστε Παρασκευές με αυτούς από τους υπόλοιπους από την IBM, σε διάφορα καφέ της Ζηρίχης. Ωραίες στιγμές. Πώς θα φύγουμε, τι θα κάνουμε. Φαντάζομαι ότι είναι μια απόφαση. Πότε πατάς το κουμπί και πραγματικά φεύγεις από κάτι. Δεν είναι και εύκολο. Για μένα είναι εντάξει. Και ειδικά ένα celebrated Ναι. ερευνητής. Δηλαδή είσαι σε ένα χώρο που πραγματικά σου έχει δώσει. Ναι, δεν έχω κανένα πρόβλημα με την IBM εγώ. Θα μπορούσε να είναι λίγο πιο ίσως. Αυτό που μου λείπει εδώ από την IBM είναι ότι είναι ένα ερευνητικό εργαστήριο το οποίο θα πρέπει να έχει ίσως καλύτερα αντανακλαστικά στο ότι από όλους αυτούς τους ερευνητές, τους 300 που έχω εδώ, που μπορεί να φτάσει και 400 και 500 τη στιγμή εκείνη, κάποιοι θα έχουν φανταστικές ιδέες, τις οποίες δεν θα είναι πάντα προτεραιότητα για την IBM. Ας φτιάξουμε ένα accelerator, να βάλουμε και κάποια χρήματα και να κρατάμε. Ακριβώς. Να ενισχύουμε την επιχειρηματικότητα. Πότε πατάς το κουμπί, πότε και ποια είναι η διαδικασία της λήψης αυτής της απόφασης? Την απόφαση την έχω πάρει ήδη. Περιμένω να έχουμε τους επενδυτές να υπογράψουν το περίφημο term sheet. Άρα το κουμπί για σένα είναι πολύ προφανές. Όταν θα έχω το term sheet. Ναι. Και είμαι σίγουρος ότι θα πάρω τα χρήματα και. Ναι. Okay. Με το Fabrizio, ο Fabrizio ήταν ήδη μέσα στην Bitfury. Η Bitfury είχε ήδη συγκαταθέσει στο να γίνει το spin-out. Για μένα θα έπρεπε να παραιτηθώ. Και όχι μόνο θα έπρεπε να παραιτηθώ, δεν μπορούσα να φύγω και την επομένη το πρωί. Πρέπει να παραιτηθώ και να διαπραγματευθώ μετά από πόσο καιρό μπορώ να φύγω. Υπάρχουν διάφορα τέτοια μικρά προβλήματα τα οποία πρέπει να επιλύσεις. Την απόφαση την είχα πάρει. Δεν υπήρχε περίπτωση να σταματήσω. Από τη στιγμή που θα είχαμε σίγουρα το κεφάλαιο να ξεκινήσουμε, το seed funding, για μένα είχε τελειώσει. Ήταν η απόφαση λυμένη. Πόσο ήταν το seed funding? Ήταν 10 εκατομμύρια. 10 εκατομμύρια. Τα πήρατε για να φτιάξετε το δικό σας μικρό ερευνητικό κέντρο. Τι τα κάνατε αυτά τα χρήματα? Έπρεπε αμέσως, η απόφαση μας ήταν, καλά, προφανώς να προσλάβουμε ανθρώπους, αλλά αμέσως θέλαμε να δείξουμε ότι πραγματικά αυτή η καινούργια ιδέα του digital memory computing, γιατί τελικά φύγαμε από analog και πήγαμε σε digital. Φύγαμε από το analog και φύγαμε σε digital, γιατί συνειδητοποιήσαμε ότι το digital έχει ορισμένα πλεονεκτήματα όσον αφορά την αξιοπιστία της πληροφορίας. Εξακολουθούμε να χρησιμοποιούμε SRAM μνήμη, απλώς η προσέγγιση είναι περισσότερο ψηφιακή. Είναι in memory computing. Έχουμε αποφασίσει σε μικρό χρονικό διάστημα να δείξουμε ότι η ιδέα δουλεύει. Σε 5 μήνες κάνουμε το πρώτο μικρό chip. 10 square millimeters. Το σχεδιάσαμε. Στην δικιά μας γλώσσα λέγεται tape out. Tape out σημαίνει έχεις σχεδιάσει τα πάντα και δίνεις τους files στο foundry να ξεκινήσει η διαδικασία του fabrication. Αρχές Ιουλίου ιδρύθηκε η εταιρεία. Αρχές Δεκεμβρίου έχουμε κάνει tape out του πρώτου chip. Φοβερά γρήγορα. 5 μήνες. Είναι φοβερά. Βέβαια, δεν είναι η πολυπλοκότητα ενός μεγάλου συστήματος, είναι ένας μικρός demonstrator. Αλλά θα πρέπει να καταλάβεις ότι είναι ένα team το οποίο μόλις έχει δημιουργηθεί, ο ένας δεν ξέρει τον άλλον. Είμαστε 30 άτομα, όλοι μαζί στην εταιρεία. 30? Ναι, στην αρχή 25, κάπου εκεί, δεν ξέρω. Προσπαθούμε γρήγορα να βρούμε ό,τι skills χρειαζόμαστε για να κάνουμε αυτό το tape out. Το οποίο γίνεται, το chip το παίρνουμε τον Απρίλιο και δουλεύει. Και βλέπουμε ότι η ιδέα πραγματικά δουλεύει και μπορεί πλέον να μας βοηθήσει να βγούμε στην αγορά. Αυτό μας έδωσε το έναυσμα να ξεκινήσουμε πρώτον να πάμε για Series A και δεύτερον να αρχίσουμε να κατασκευάζουμε το chip. Ήδη επομένως από τον Γενάρη του 2022 ξεκινάει πλέον το μεγάλο chip το οποίο είναι αυτό που έχουμε τώρα στην αγορά που ονομάζεται Metis. Το Metis. Εμείς κάνουμε το design και παραδίδουμε το τελικό design το οποίο το έχεις κάνει verify σε εξωτερικά, στο fab, στο foundry να κατασκευάσει το chip. Πόσο μεγάλο είναι το Series A που σηκώνεται και από ποιοι είναι οι επενδυτές που μπαίνουν? Οι καινούργιοι επενδυτές αρχίζουμε και παίρνουμε χρήματα εκτός από VCs, αρχίζουμε και παίρνουμε χρήματα από sovereign funds. Αρχίζει να μας υποστηρίζει το Ολλανδικό sovereign fund. Παίρνουμε χρήματα από το Βελγικό sovereign fund. Παίρνουμε χρήματα σιγά σιγά από το Ιταλικό sovereign fund. Μας υποστηρίζει το European Investment Council, το οποίο είναι και αυτό ως ένα βαθμό sovereign fund. Ναι. Αυτοί είναι μεγάλοι θεσμικοί παίχτες που είναι εθνικά κεφάλαια αφοσιωμένα για επενδύσεις. Για επενδύσεις τεχνολογίας. Ξεκινάμε το design του δεύτερου μεγάλου, του chip του μεγάλου, αυτό που λέμε το chip το μεγάλο, το Metis, το οποίο το τελειώνουμε το design σε ένα χρόνο περίπου. Επομένως, ξανακάνουμε tape out.
το 2022 το Δεκέμβριο και το Μάρτιο είναι η μεγάλη στιγμή. Βλέπουμε ότι το chip δουλεύει. Παράλληλα αρχίζουμε και σχεδιάζουμε το software. Γιατί δεν είναι μόνο να κάνεις design ένα chip. Πρέπει να αναπτύξεις αυτό που λέμε τον όλο software stack. Από device drivers, low level, χαμηλό επίπεδο software, compilers, τα πάντα. Αρχίζουμε όταν πλέον βλέπουμε ότι το chip δουλεύει, υπάρχουν μερικά μικροπροβλήματα, αρχίζουμε να μιλάμε στους πρώτους πελάτες. Ακριβώς. Δημιουργούμε ένα early access πρόγραμμα. Να τους δώσουμε τη δυνατότητα να εξοικειωθούν με την τεχνολογία, να πάρουμε και εμείς feedback. Ακριβώς. Τι πρέπει να διορθώσουμε, όχι μόνο στο hardware και στο software. Πώς θα μπορέσουμε να το κάνουμε πιο εύκολα διαχειρίσιμο. Γιατί όταν χτίζεις μια εφαρμογή για computer vision, δεν είναι μόνο το neural network. Είναι όλο το pre- and post-processing της εικόνας. Είναι διάφορα neural networks τα οποία δημιουργούν κατά κάποιο τρόπο μια αλυσίδα πραγμάτων. Σηκώνετε λοιπόν 21,7 εκατομμύρια στο Series A και αρχίζετε και μπαίνετε και στο commercialization, δηλαδή μιλάτε με πελάτες. Αρχίζουμε να μιλάμε με πελάτες, ακριβώς. Πώς αρχίζει και αναπτύσσεται η εταιρεία, δηλαδή αυτό μου ακούγεται ένα κύμα ανάπτυξης, το οποίο είναι πολύ δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο, γιατί η εταιρεία μέχρι σε αυτό το σημείο, μέχρι την εισαγωγή του Early Access Program, βασικά ήταν κυρίως ανάπτυξη. Ανάπτυξη του προϊόντος. Ανάπτυξη. Ναι, development. Βέβαια, είχαμε συνειδητοποιήσει την ανάγκη από Salesforce, είχαμε συνειδητοποιήσει την ανάγκη από, θα χρησιμοποιήσω τους όρους που χρησιμοποιούμε και στην εταιρεία, στα αγγλικά, customer supporting. Είχαμε συνειδητοποιήσει την ανάγκη για field application engineers. Είναι οι μηχανικοί οι οποίοι υποστηρίζουν το προϊόν. Στο πεδίο, όταν έχει πρόβλημα. Βέβαια δεν είμαστε ακόμα εντελώς στο πεδίο, γιατί είμαστε ακόμα στη φάση του Early Access πρόγραμμα. Αλλά εξακολουθείς να έρθεις σε επαφή με τους πελάτες. Και ο πελάτης μπορεί να έχει δυσκολία να στήσει μια εφαρμογή. Θα πρέπει να βοηθήσεις τον πελάτη να στήσει την εφαρμογή. Και οι εφαρμογές δεν είναι ίδιες, δεν είναι μία εφαρμογή. Πολλές εφαρμογές και διαφορετικές. Εξαρτάται από τον πελάτη. Εξαρτάται από τον πελάτη. Μερικοί πελάτες έχουν τη δυνατότητα να τη στήσουν πιο εύκολα από άλλους. Έχουν machine learning skills μέσα στην εταιρεία. Είναι άλλοι που δεν έχουν. Επομένως, συνειδητοποιούμε προφανώς ότι αυτό είναι ένα μεγάλο challenge και αρχίζουμε να δημιουργούμε τέτοιες ομάδες. Τις ομάδες αυτές υποστήριξης. Και γι' αυτό θέλουμε το Series C τώρα, για να μπορέσουμε να αναπτύξουμε το Salesforce στη Βόρεια Αμερική και στην Άπο Ανατολή. Γιατί αυτές είναι οι μεγάλες αγορές. Επομένως, αυτή τη στιγμή όλες οι προσλήψεις επικεντρώνονται σε αυτό. Customer support, sales σε όλο τον κόσμο. Γιατί διαφορετικά δεν μπορείς να υποστηρίξεις το προϊόν σου. Έχουμε 4 προϊόντα και είναι σημαντικό να τα αναφέρω. Βεβαίως. Τα οποία έχουν να κάνουν με διαφορετικούς form factors, όπως τους λέμε. Ένα προϊόν είναι μια μικρή κάρτα, πάρα πολύ μικρή. Το φάρδος είναι 22 χιλιοστά, το οποίο μπαίνει στο slot που μπαίνουν εκεί solid state drives. Έχει ιδιαιτερότητες σε σχέση με το πόσο power consumption, power supply μπορείς να πάρεις από αυτό το form factor. Έχουμε PCI Express κάρτα, έχουμε single board computer, έχουμε PCI Express κάρτα, το οποίο έχει 4 chips επάνω. Εξαρτάται τι ακριβώς θέλει ο πελάτης, πώς θέλει να χρησιμοποιήσει την τεχνολογία αυτή, το computer vision, και ποιο είναι το περιβάλλον μέσα στο οποίο θα την αξιοποιήσει την κάρτα αυτή. Θες να μας δώσεις κάποια παραδείγματα εφαρμογών για να μπορέσουμε να το φανταστούμε? Μια εφαρμογή είναι, παραδείγματος χάρη, cashierless checkout. Να είσαι σε ένα μεγάλο department store ή supermarket, να αγοράζεις προϊόντα, να το τοποθετείς μέσα στο καλάθι σου και να περνάς μια γραμμή, τα διαβάζει, ήδη γνωρίζει το σύστημα, τι είναι στο καλάθι, τι δεν είναι, βάζεις, βγάζεις, δεν έχει σημασία τι κάνεις ακριβώς, περνάς μια γραμμή και χρεώνεται η πιστωτική σου κάρτα. Δεν χρειάζεσαι να τσεκάρεις τίποτα. Πώς λοιπόν το σούπερ μάρκετ Α, ενώ πριν από εσάς δεν μπορούσε να το κάνει, τώρα με εσάς μπορεί να το κάνει, πώς ακριβώς εφαρμόζει την τεχνολογία σας? Έχει αγοράσει δυνατότητα επεξεργασίας
από το λογισμικό σας και χρησιμοποιεί τους επεξεργαστές σας για να μπορέσει να κάνει. Υπάρχουν συστήματα, τα embedded συστήματα, τα οποία είναι κάποιος processor. Στο σύστημα αυτό υπάρχει δυνατότητα να πάρεις εισόδους από video streams, από κάμερες που είναι τοποθετημένες στο κατάστημα, στο σούπερ μάρκετ, και αυτό να παρέχει την πληροφορία στο δικό μας το σύστημα, το οποίο την αναλύει. Για λογαριασμό του. Ναι, ακριβώς. Άρα δένεις το embedded αυτό σύστημα με τη δικιά μας κάρτα σε μια ολοκληρωμένη λύση, η οποία μπορεί να αναλύσει τα video feeds, τα video streams που παίρνει από τις διάφορες κάμερες, οι οποίες είναι διασκορπισμένες μέσα στο κατάστημα. Εμπορικά αυτή τη στιγμή, γιατί έχουν μεσολαβήσει και άλλοι γύροι χρηματοδότησης, έχετε κάνει και ένα Series B, έχετε πάρει και ένα φανταστικό grant ευρωπαϊκό, το οποίο θα ήθελα πολύ να μας πεις ακριβώς γιατί ακριβώς πήρατε αυτό το grant, αλλά μιλάμε τώρα για ποσά τα οποία κάθε ένα από αυτά που αναφέρω είναι 60+ εκατομμύρια, ένας συνολικός αριθμός των χρημάτων και των επενδύσεων που έχουν δοθεί, που έχουν αφοσιωθεί και έχουν επενδυθεί στην εταιρεία είναι περίπου 200 εκατομμύρια, σωστά? Αυτή τη στιγμή έχουμε $200 εκατομμύρια, τα οποία, εκ των οποίων γύρω στα 60 είναι από grants, είναι επιχορηγήσεις. Και τα 140 είναι... Και τα 140 είναι τρεις κατηγορίες. Είναι venture capital, είναι sovereign funds και είναι και strategic funds. Πολύ εντυπωσιακά αυτά τα ποσά. Εμπορικά αυτή τη στιγμή μπορείς να μας βοηθήσεις να καταλάβουμε λίγο την εικόνα? Μπήκαμε σε mass production το Φεβρουάριο. Τώρα, αυτή τη χρονιά. Τώρα. Ναι, σε mass production. Εκεί που επικεντρωνόμεθα κυρίως σε security, industrial automation, smart retail. Αυτές είναι οι περιοχές που επικεντρωνόμεθα αυτή τη στιγμή. Industrial automation είναι πολλά πράγματα. Είναι παραδείγματος χάρη να παρακολουθείς τον χώρο όπου υπάρχουν εργαζόμενοι και χειρίζονται διάφορα μηχανήματα, και οι εργαζόμενοι αυτοί έχουν όλο το προστατευτικό στολή που πρέπει να φοράνε. Το κράνος, τα γάντια, όλα αυτά. Γιατί είναι σημαντικό για την safety τους. Ό,τι λοιπόν χρησιμοποιεί εικόνα για να αυτοματοποιεί τις διαδικασίες ενός εργοστασίου. Ακριβώς. Γιατί το Series B έχει μέσα και κάποιους πολύ δυνατούς επενδυτές. Δηλαδή έχεις μέσα τη Samsung. Πώς ήταν αυτή η διαδικασία, πώς καταφέρατε να φέρετε όλους αυτούς τους ανθρώπους μέσα και τι αντίκτυπο έχει αυτός ο γύρος, 60 εκατομμύρια γύρος από παγκόσμιου επίπεδου επενδυτές και προηγούμενοι, αλλά αυτός είναι ένας γύρος breakthrough. Δεν αλλάζει πολύ την εικόνα, γιατί όλοι αυτοί οι επενδυτές βασικά πριν επενδύσουν σε εμάς αναλύουν ποια είναι η στρατηγική μας, προς τα πού θέλουμε να κάνουμε grow, ποια είναι τα επόμενα επιχειρηματικά σχέδια. Ποιο είναι το επόμενο προϊόν μετά το μέτης. Τι κάνει το επόμενο προϊόν μετά το μέτης. Πόσο ανταγωνιστικοί θα είμαστε σε αυτές τις καινούριες αγορές. Επομένως, περνάμε από αυτή τη διαδικασία, το οποίο είναι ένα άλλο due diligence. Και βάσει των δεδομένων που έχουμε τη χρονική στιγμή που παίρνει η απόφαση, αποφασίζουν και αυτοί. Δηλαδή, δεν είναι κάτι το οποίο... είναι συνηθισμένη πρακτική με όλους αυτούς τους επενδυτές. Είστε δύο founders. Ναι, δύο founders. Και η εταιρεία αυτή με πόσα άτομα απασχολεί? 220-230. Έχουμε stock option plan, υπάρχει, είναι οι άνθρωποι της εταιρείας μέσα μέτοχοι. Ναι. Πώς το έχεις σκεφτεί αυτό, πώς το έχετε φτιάξει? Προφανώς, ναι, δίνουμε στους εργαζόμενους, ακόμα και στους αυτούς που προσλαμβάνουμε τώρα, ένα μικρό αριθμό από stock options. Αυτό είναι χαρακτηριστικό της εταιρείας μας. Όλοι οι εργαζόμενοι έχουν ένα μικρό ποσοστό από stock options. Είναι προφανώς challenging να έχεις ένα τόσο μεγάλο αριθμό εργαζομένων και ειδικότερα επειδή γεννηθήκαμε κατά τη διάρκεια της πανδημίας και επομένως μάθαμε να δουλεύουμε με τις διάφορες πλατφόρμες Zoom, Teams και κρατήσαμε αυτό. Και το έχετε κρατήσει? Ναι, και είμαστε κατανεμημένοι σε όλη την Ευρώπη. Δεν αναγκάζουμε κανέναν να μεταφερθεί, να μετακομίσει από χώρα σε χώρα. Προσπαθούμε να βρούμε το ταλέντο όπου βρίσκονται, οπουδήποτε βρίσκεται και να τον προσλάβουμε. Όλο το development γίνεται στην Ευρώπη. Το αναπτυξιακό μέρος της εταιρείας είναι όλο στην Ευρώπη. Είναι μέρος στρατηγικής, αυτό έχει προκύψει απλά φυσικά? Είναι μέρος στρατηγικής, γιατί λέμε ότι είμαστε ευρωπαϊκή εταιρεία. Δεν λέμε ότι είμαστε ολλανδική, δεν λέμε ότι είμαστε ελληνική, δεν λέμε ότι είμαστε ελβετική, λέμε ότι είμαστε μια ευρωπαϊκή εταιρεία. Έχετε πάρει ένα πάρα πολύ σπουδαίο grant από την Ευρωπαϊκή Ένωση, 60+ εκατομμύρια.
Εξήγησε μας λίγο, είναι πολύ ενδιαφέρον καταρχάς αυτό και νομίζω ότι είναι και μια στιγμή περηφάνειας για την εταιρεία. Και αν μη τι άλλο, δείχνει και πόσο σπουδαία έρευνα πραγματοποιείται. Εξήγησε μας λίγο γιατί το πήρατε και τι θα κάνετε με αυτό το grant. Το grant έχει να κάνει με ένα μεγάλο project, στο οποίο εκτός από εμάς συμμετέχουν δύο άλλες εταιρείες τεχνολογίας, η CODASIP και η OpenChip. Η CODASIP είναι γερμανο-τσεχική εταιρεία, η OpenChip είναι ισπανική. Συμμετέχει επίσης το Jülich. Το Jülich είναι στη Γερμανία ένα από τα περίφημα supercomputing centers της Ευρώπης, όπως επίσης και η IMEC. Η IMEC είναι semiconductor. Ο σκοπός του DARE είναι να δημιουργήσει sovereign τεχνολογία για HPC. HPC stands for High Performance Computing. Sovereign τεχνολογία γύρω από την αρχιτεκτονική RISC-V. RISC-V είναι μια ανοιχτή αρχιτεκτονική, προσδιορίζει αυτό που ονομάζουμε instruction set, είναι οι εντολές, κατά κάποιο τρόπο πολύ απλοϊκά, και από εκεί και πέρα η κατασκευή, ο τρόπος με τον οποίο εσύ κατασκευάζεις την υπολογιστική μονάδα, ανήκει σε σένα. Αλλά τουλάχιστον είναι open source, που σημαίνει ότι υπάρχει interoperability κτλ. Και πρόσβαση. Και ένα κοινό οικοσύστημα. Το οικοσύστημα, και ειδικότερα σε software development, είναι πολύ σημαντικό. Προσπαθεί λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση να αποκτήσει sovereign technology στο χώρο του computing με ειδικότερη εφαρμογή high performance computing. Με την ιδέα γύρω στο 2030-2031 να δημιουργήσει έναν super computer ευρωπαϊκό, ο οποίος να βασίζεται στη RISC-V τεχνολογία. Σε αυτό το super computer θα είστε κομμάτι του σημαντικό, σοβαρό. Ναι, προσπαθούμε να αναπτύξουμε τεχνολογία. Τώρα, οι τρεις αυτές εταιρείες, κάθε μία από αυτές θα κατασκευάσει ένα chiplet. Και τα chiplets αυτά θα πρέπει να είναι interoperable. Κάθε ένα chiplet έχει μια διαφορετική αποστολή. Εμείς προσπαθούμε να δημιουργήσουμε ένα chiplet το οποίο θα είναι για AI inferencing. Να τρέχει neural networks πάρα πολύ αποτελεσματικά. Μέσα στο ίδιο package, στο ίδιο system in a package ονομάζεται, θα είναι και η CODASIP με ένα σύστημα General Purpose RISC-V Processor. Και θα προσπαθήσουμε να δείξουμε ορισμένες εφαρμογές οι οποίες άπτονται των workloads σε high performance computing. Εμείς κοιτάζουμε να επιλύσουμε αυτά τα προβλήματα μέσω AI. Η CODASIP θα κοιτάξει περισσότερο τον κλασικό τρόπο επίλυσης αυτών των προβλημάτων. Άρα συνδυάζουμε τα δύο, τον κλασικό και τον AI τρόπο επίλυσης τέτοιων προβλημάτων. Και κρατάω ότι είναι πολύ σημαντικό. Η Ευρώπη προσπαθεί να φτιάξει ένα super computer μέχρι το 2030. Πόσο αισιόδοξοι ότι θα τα καταφέρουμε? Αρκετά. Εξαρτάται πάντοτε από τη χρηματοδότηση. Η οποία μέχρι στιγμής είναι θαραλέα, γιατί αν έχετε πάρει μόνο εσείς 60 και είναι τρεις εταιρείες, καταλαβαίνουμε λίγο κάπως την τάξη μεγέθους. Η τάξη μεγέθους του 240 εκατομμυρίων. Ένα άλλο πράγμα που μου γεμίζει με ένα αισιοδοξία είναι ότι σε αυτό το project, το οποίο είναι ευρωπαϊκής σημασίας, δηλαδή είναι ίσως και ζωής θανάτου για το μέλλον της Ευρώπης. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε ανεξαρτησία στην τεχνολογία μας. Σε αυτό το project έχουμε έναν Έλληνα ερευνητή και μια εταιρεία η οποία είναι συνδεδεμένη με την Ελλάδα και είναι και κατά το ήμιση ελληνική ενδεχομένως, τουλάχιστον από τον μπαμπά της. Αυτό είναι που έχει πολύ μεγάλη σημασία. Στην Ελλάδα απασχολείτε κόσμο, Έχουμε. Στο R&D νομίζω. Σε development. Έχουμε γύρω στα 7 άτομα στην Ελλάδα, στην Αθήνα. Πώς συγκρίνεται η εμπειρία, γιατί είναι κάτι το οποίο είναι βαθιά ερευνητική η δουλειά που κάνετε, και αναρωτιέμαι αν έχεις λίγο feedback και λίγα insights στο Έλληνες versus οποιοδήποτε άλλους Ευρωπαίους στο κομμάτι της έρευνας και της ποιότητας, κόστος. Ναι, οι Έλληνες είναι αξιόλογοι επιστήμονες, δεν γίνεται θέμα, είναι αξιόλογοι μηχανικοί. Είναι προφανές ότι υπάρχουν πάρα πολλοί Έλληνες οι οποίοι ζουν στο εξωτερικό, έχουν φύγει για την Ελλάδα. Θα ήταν
πολύ καλό για την Ελλάδα, να γυρίσουν στην Ελλάδα και να δραστηριοποιούνται εδώ. Διάφορα incentives χρειάζονται. Χρειάζεται κάποιο tax reform για να μπορέσουν να μετικήσουν στο χώρο αυτό. Πάντως υπάρχει μεγάλο ταλέντο το οποίο θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί. Σίγουρα τα πανεπιστήμια παράγουν πάρα πολύ καλούς μηχανικούς και εμείς προσπαθούμε να δραστηριοποιηθούμε και εμείς στην ελληνική αγορά και να βρούμε αυτά τα ταλέντα και να τους πάρουμε στην εταιρεία. Θα παίξουμε ένα παιχνιδάκι. Κάθε κάρτα έχει μια λέξη και θα διαλέξεις μία και θα θέλαμε να ακούσουμε τον ορισμό της από σένα. Ωραία. Λοιπόν. Καινοτομία. Ωραία λέξη. Τι είναι για σένα καινοτομία? Καινοτομία είναι αυτό ακριβώς που φέραμε στην αγορά. Ήτανε και είναι καινοτόμο. Είμαστε η πρώτη εταιρεία στον κόσμο που έφερε σε mass production in-memory computing. Και είναι πολύ σημαντικό. Μέχρι σήμερα έχετε μια πίστευτη πορεία, έχετε συγκεντρώσει 200 εκατομμύρια σε πόρους, έχετε μπει σε mass production. Πώς είναι τα επόμενα 5 χρόνια, πώς είναι το 2030? Ωραία. Ενδιαφέρουσα και καλή ερώτηση. Θα πω λίγα λόγια για το επόμενο προϊόν. Όπως σας ανέφερα, το πρώτο προϊόν επικεντρώθηκε σε edge, high-end edge. Ο λόγος ήταν ότι βλέπαμε μια περιοχή στην οποία μπορούμε, όπως ανέφερα πιο πριν, να φέρουμε μια λύση η οποία να είναι πολύ ανταγωνιστική σε σχέση με την Nvidia. Με τα προϊόντα της Nvidia σε αυτό το χώρο. Η Nvidia είναι κορυφή σαν εταιρεία. Φυσικά. Σε αυτό το χώρο του Edge πιστεύουμε ότι με την καινοτομία τη δικιά μας μπορούμε να ανταγωνιστούμε. Και νομίζω ότι το έχουμε καταφέρει. Τουλάχιστον από απόψεως performance, από απόψεως κόστου, από απόψεως ενεργειακής απόδοσης, αυτό που λένε οι διάφοροι analysts που έχουν πάρει το προϊόν μας στα χέρια τους, το μετρήσανε, το τρέξανε και τα αποτελέσματα το δείχνουν. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να κινηθούμε προς την περιοχή των workstations, προς την περιοχή των enterprise servers. Να δημιουργήσουμε μια δομή η οποία να έχει ακόμα μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα, performance. Να μπορούμε να επεξεργαστούμε μεγαλύτερα πολύ γλωσσικά νευρονικά δίκτυα. Νευρονικά δίκτυα μπορεί να έχουν από trillion συντελεστές, coefficients, weights, μέχρι μερικά billion. Επομένως το εύρος είναι μεγάλο. Και όταν θέλεις να κινηθείς προς τα μεγαλύτερα νευρονικά δίκτυα, πρέπει να έχεις και πιο powerful σύστημα για να τα επεξεργαστείς. Θέλετε να μεγαλώσετε τα συστήματά σας και θέλετε να κοιτάξετε ένα πιο ευρύ πεδίο. Ακριβώς. Enterprise servers είναι ένα πιο ευρύ πεδίο. Μπαίνουμε στο τελευταίο κομμάτι της πολύ ωραίας συζήτησής μας, το οποίο είναι γρήγορες ερωτήσεις για να δούμε αν υπάρχει κάποια άλλη πτυχή που δεν έχουμε ακόμα καταλάβει. Είναι quiz δηλαδή. Είναι quiz και θέλουμε να μάθουμε τα τελευταία πράγματα για σένα που είναι πάντα και αυτά εξίσου ενδιαφέροντα. Βιβλίο ή podcast? Βιβλίο. Είσαι πρωινός ή βραδινός τύπος? Βράδυ. Μεσάνυχτα. Δεν κοιμάσαι, Ξυπνάω πιο αργά. Είσαι του καφέ ή τσάι? Καφέ. Αν μπορούσες να δειπνήσεις με ένα ιστορικό πρόσωπο, με ποιο θα δειπνούσες? Αριστοτέλη. Θα τον ρωτούσα ποια είναι η γνώμη του για την τεχνική νοημοσύνη. Και είμαι σίγουρος ότι θα έχει την πιο εντυπωσιακή απάντηση από όλους μας. Ναι. Τι ωραία που ήμασταν και στο Ηρώδειο και συνδεθήκαμε ίσως. Ακριβώς. Έτσι, συνδέσαμε τις εποχές τουλάχιστον. Καταφέραμε να συνδέσουμε τις εποχές. Με ποια τεχνολογία δεν μπορείς να ζήσεις χωρίς? Το smartphone. Το smartphone. Ποια είναι η αγαπημένη σου πόλη για να ταξιδεύεις επαγγελματικά? Νέα Υόρκη. Υπάρχει κάποιο βιβλίο που να σου έχει αλλάξει τη ζωή, να σου έχει μείνει top of mind? Ναι, είναι του Oscar Wilde, το πορτρέτο του Dorian Gray. Γιατί? Γιατί δίνει την ηθική των πραγμάτων, βλέπεις τα πράγματα λίγο διαφορετικά. Αν δεν σχολιώσουν με την τωρινή σου δραστηριότητα που είναι ο founder της Accelera, τι θα έκανες? Αυτή ήταν πάντοτε η αδυναμία μου, να γίνω νευροχειρούργος. Για τον εγκέφαλο έχω ένα fascination. Διαβάζω, προσπαθώ να καταλάβω. Θα γινόμουν νευροχειρούργος, δεν ξέρω γιατί θέλεις να κάνεις. Και η τελευταία ερώτηση που κάνουμε σε όλους τους καλεσμένους μας από το πρώτο επεισόδιο.
Τι πιστεύεις ότι κάνει έναν επιχειρηματία outlier? Τι κάνει έναν επιχειρηματία outlier? Να είναι στο 0,001% της απόδοσης και της επιτυχίας. Να ξεχωρίζει. Perseverance. Να έχεις ιδέες και να μην σταματάς σε οποιοδήποτε εμπόδιο για να καταφέρεις αυτό που έχεις στο μυαλό σου να γίνει. Perseverance είναι αυτό. Βαγγέλη, σε ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σε ένα ακόμα επεισόδιο των Outliers. Το Outliers Podcast είναι μια πρωτοβουλία της Endeavor Greece. Μπορείτε να μας βρείτε και να γραφτείτε στα κανάλια μας σε YouTube, Spotify και Apple Podcast. Ανακαλύψτε περισσότερες ιστορίες στο outliers.gr.